Ο Πλωτίνος έζησε τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν. Ήταν ένας πλατωνικός φιλόσοφος που γεννήθηκε στη Λυκόπολη της Αιγύπτου. Η ιστορία της ζωής του γράφτηκε από τον μαθητή του Πορφύριο. Παρ' όλα αυτά, λίγα βιογραφικά στοιχεία περιλαμβάνονται σε αυτήν, επειδή ο Πλωτίνος είχε απορρίψει τον φυσικό κόσμο των φαινομένων υπέρ της υπέρτατης σφαίρας του νου, θεωρώντας κατά αυτόν τον τρόπο τα σημαντικά πιθανό συνηθισμένα στοιχεία, όπως η ημερομηνία γέννησης, η οικογένεια και η καταγωγή του, ανάξια αναφοράς. Η μαθητεία του υπό τον πλατωνιστή φιλόσοφο Αμμόνιο Σακά έμελε να επηρεάσει βαθιά τη ζωή του και την πνευματική του εξέλιξη. Ο Πλωτίνος αφοσιώθηκε πλήρως στην απόλυτη πειθαρχία της φιλοσοφικής ζωής, απορροφώντας από νεαρή ηλικία τους διαλόγους του Πλάτωνα και τον σχολιασμό του δασκάλου του πάνω σε αυτούς. Η αντίληψη του Πλωτίνου για τον θεϊκό νου και τον τελικό σκοπό της θνητής ύπαρξης άσκησαν τεράστια επιρροή και στις τρεις μεγάλες μονοθεϊστικές θρησκείες του κόσμου. Και γι' αυτόν τον ιδιαίτερο λόγο, πολλοί μελετητές και ιστορικοί τον θεωρούν τον πιο σημαντικό ίσως φιλόσοφο του αρχαίου κόσμου. Αναφέρεται ως ο ιδρυτής της σχολής σκέψης που αργότερα έγινε γνωστή ως νεοπλατωνισμός. Ως εκ τούτου, μετά τον Πλωτίνο, ακολουθεί ένα σημαντικός αριθμός διάσημων συγγραφέων, θεολόγων, πολιτικών και φιλοσόφων, οι οποίοι αναγνωρίζονται πλέον ως νεοπλατωνιστές, αν και ουδής εξ αυτών προφανώς δεν θα αναφερόταν στον εαυτό του με αυτή την ονομασία. Αν και δεν έγραψε τίποτα ο ίδιος, η φιλοσοφία και η σκέψη του καταγράφηκε από τον Πορφύριο στο μεγάλο έργο του με τίτλο «Ενεάδες». Ο Πλωτίνος πέθανε στη Ρώμη σε ηλικία 66 ετών. Λέγεται πως ήταν βαθιά απογοητευμένος με τις καθημερινές επιδερμικές φιλοσοφίες που άκουγε να διδάσκονται ανυπόκριτα ως βαθιές αλήθειες. Κάποτε ένας φίλος του, γνωρίζοντας την απογοήτευσή του, του πρότεινε να πάει σε μια ομιλία του πλατωνικού φιλοσόφου Αμμόνιου Σακά, ο οποίος ήταν επίσης δάσκαλος του Οριγένη. Ακούγοντας ο Πλωτίνος τη διάλεξη, δήλωσε αμέσως πως ο Σακάς ήταν ο διδάσκαλος που αναζητούσε όλη του τη ζωή. Ο νεοπλατωνισμός, που συνδέεται άμεσα με τον Πλωτίνο, είναι ένας σχετικά σύγχρονος όρος. Ορίζει την ουσιαστική αναβίωση της πλατωνικής σκέψης, η οποία έχει αναμειχθεί με έντονα στοιχεία μυστικισμού και χριστιανισμού. Ως κίνηση άκμασε τον 3ο αιώνα με το έργο και την παρουσία του Πλωτίνου και έλαβε τέλος με το κλείσιμο της Ακαδημίας του Πλάτωνα από τον αυτοκράτορα Ιουστινιανό το 529. Πρέπει λοιπόν να τονιστεί πως ο όρος νεοπλατωνισμός είναι σύγχρονος προσδιορισμός. Ούτε ο Πλωτίνος, ούτε εκείνοι που τον ακολούθησαν θα είχαν χαρακτηριστεί ως νεοπλατωνιστές. Πιθανώς θα θεωρούσαν τους εαυτούς τους απλώς μαθητές και συνεχιστές της σκέψης της διδασκαλίας του Πλάτωνα. Στη σύγχρονη εποχή συνηθίζονται οι ακαδημαϊκές κατηγοριοποιήσεις στο πεδίο της φιλοσοφίας. Θεωρείται εν πολλοίς πως η μελέτη των έργων του Αριστοτέλη είναι θεμελιωδώς διαφορετική από τη μελέτη των ενιών του Πλάτωνα. Για τους αρχαίους νεοπλατωνιστές όμως ο Αριστοτέλης παρέμενε πλατωνικός, καθώς είχε μελετήσει απευθείας με τον δάσκαλο Πλάτωνα, εφόσον υπήρξε μαθητής του.
Ο Αριστοτέλης λοιπόν, αντί να διδαχθεί ως μια ξεχωριστή φιλοσοφία, μελετήθηκε ως προετοιμασία για την ορθή ανάγνωση του έργου του Πλάτωνα. Ο Πλωτίνος πάνω σε αυτό το θέμα υποστήριζε ότι μόνο και μόνο επειδή ο Αριστοτέλης διαφωνούσε με τον δάσκαλό του σε ορισμένα σημεία, αυτό δεν σήμαινε ότι ο μαθητής δεν υιοθέτησε τις διδασκαλίες του δασκάλου. Ας επιχειρήσουμε συνοπτικά να περιγράψουμε τον κόσμο όπως τον έβλεπε ο Πλωτίνος. Αναπτύσσοντας μια δειστική ανάγνωση της πραγματικότητας, όπως έκανε και ο Πλάτωνας, ο Πλωτίνος δίδαξε ότι η αληθινή πραγματικότητα βρίσκεται πέρα από το φυσικό κόσμο της καθημερινής μας εμπειρίας. Αυτή η υπεραισθητή πραγματικότητα δεν έχει όρια και δεν μπορεί να περιγραφεί με απλές λέξεις, αφού οι λέξεις που χρησιμοποιούμε στο λόγο μας έχουν πάντα διακριτά όρια. Ο Πλωτίνος, δανειζόμενος στοιχεία πάλι από τον Πλάτωνα, αποκαλεί αυτή την υπερπραγματικότητα «εν». Το «εν», το υπέρτατο δηλαδή καλό, δεν έχει όρια και είναι τόσο τέλειο που ξεχυλίζει ή αναδύεται διαρκώς από τον εαυτό του για να παράγει μια διανοητική πρώτη αρχή, τον θεϊκό νου. Αυτή η διανοητική αρχή, ο νους με τη σειρά του, ξεχυλίζει από ενέργεια και με αυτόν τον τρόπο η Θεία Ψυχή εκπορεύεται από αυτόν. Αυτή η διαδικασία εκπορεύσεων συνεχίζεται καθώς η θεϊκή ψυχή με τη σειρά της δημιουργεί τον υλικό κόσμο. Το χαμηλότερο επίπεδο της εκπόρευσης, στο πιο απομακρυσμένο άκρο από το «εν», είναι η πραγματικότητα του κόσμου που υπάρχουμε και ζούμε μέσα σε αυτόν. Ή αλλιώς, κατά τον Πλωτίνο, η μη πραγματικότητα της φθαρτής ύλης. Ο στόχος της φιλοσοφίας είναι να αφυπνίσει τα άτομα στη θέαση της αληθινής πραγματικότητας, πέρα και μακριά από τον υλικό κόσμο. Αλλά ως μέσον η φιλοσοφία από μόνη της δεν μπορεί να οδηγήσει έναν άνθρωπο στην υψηλότερη πραγματικότητα, αυτήν του ενός. Μόνον η μυστικιστική εμπειρία μπορεί να ενώσει ένα άτομο με το «εν». Για τον Πλωτίνο αυτό που ονομάζουμε κακό προκαλείται από την προσκόλλησή μας στα υλικά πράγματα αυτού του κόσμου που εμποδίζουν την πλήρη αφοσίωσή μας στο θείο νου. Τα αντικείμενα των επιθυμιών και των προτιμήσεών μας δεν είναι απαραίτητος από μόνα τους κακά, αλλά παραμένουν κακά μόνο στο βαθμό που μας κρατούν μακριά από το βασικό σκοπό της ζωής μας, ο οποίος είναι η συνειδητοποίηση του θείου νου. Τα ανθρώπινα όντα στη σκέψη του Πλωτίνου προκαλούν το κακό, γιατί επιλέγουν να προσκοληθούν στις γήινες απολαύσεις και στα καθημερινά αντικείμενα αυτών των απολαύσεων, αντί να ενωρούν το θείο νου. Τα ανθρώπινα όντα λοιπόν είναι η αιτία του κακού, αν και τα αισθητήρια αντικείμενα που μας δελεάζουν και μας απομακρύνουν παρέχονται από το θείο νου. Ο Πλωτίνος καταλήγει ότι ο στόχος κάποιου στη ζωή είναι η μυστικιστική ένωση με το θείο νου, κάτι παρόμοιο ίσως με την Νιρβάνα του Βούδα. Ισχυρίστηκε πως είχε επιτύχει αυτή τη μυστικιστική ένωση ο ίδιος 4 φορές στη ζωή του. Η χαρακτηριστική νεοπλατωνική έμφαση στην απόρριψη του φυσικού κόσμου προς όφελος ενός πνευματικού βασιλείου
της αναγνώρισης μιας έσχατης υπεραισθητής αλήθειας και ορισμένων καθορισμένων πνευματικών νόμων προήλθαν αναμφίβολα από το έργο του Πλάτωνα. Μέσα όμως από το οξυδερκές μυαλό και την καθόλου ποιητική ψυχή του μύστη Πλωτίνου εξελίχθηκαν σε ένα κράμα φιλοσοφικού και θρησκευτικού μυστικισμού. Είναι ίσως μέσω του έργου του Πλωτίνου που η πλατωνική σκέψη θα επηρεάσει σε ένα μεγάλο βαθμό τις δομές, μα και την ανάπτυξη των μεταφυσικών πεποιθήσεων των τριών μεγάλων μονοθεϊστικών θρησκειών, του Ιουδαϊσμού, του Χριστιανισμού και του Ισλάμ. Ο έντονος θρησκευτικός μυστικισμός του Πλωτίνου εξακολουθεί να προσελκύει πολλούς ανθρώπους, ακόμα και στις μέρες μας, πολλούς αιώνες μετά το θάνατό του.